Θα διαβάσουμε στο ΙΕ κεφάλαιο. Κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο, ΙΕ κεφάλαιο, 15 κεφάλαιο, σελίδα 952. Εγώ είμαι η Άμπελος η αληθινή και ο πατήρ μου είναι ο Γεωργός. Παν κλίμα ενεμή μη φέρον καρπών εκόπτει αυτό και παν το φέρον καρπών καθαρίζει αυτό δια να φέρει πλειότερον καρπών. Τώρα εσείς είστε καθαροί δια το λόγο τον οποίον ελάλησα προς εσάς. Μείνατε εν εμή κι εγώ εν ημίν, καθώς το κλίμα δεν δύναται να φέρει καρπών αφεαυτού, εάν δεν μείνει εν τη αμπέλο ούτως ουδέ σεις, εάν δεν μείνετε εν εμή. Εγώ είμαι η άμπελος, σεις τα κλίματα. Ο μένων εν εμή και εγώ εν αυτό, ούτως φέρει καρπών πολλήν, διότι χωρίς εμού δεν δύναστε να κάμετε ουδέν. Εάν της δε μείνει εν εμή, ρίπτεται έξω ως το κλίμα και ξηραίνεται και συνάγουσι αυτά και ρίπτουσι εις πυρ και καίγονται. Εάν μείνετε εν εμή και οι λόγοι μου μείνωση εν ημίν, θέλετε ζητεί ό,τι αν θέλετε και θέλει γίνει εις εσάς. Εν τούτο δοξάζεται ο πατήρ μου εις το να φέρετε καρπών πολλήν, και ούτω θέλετε είστε μαθητέ μου. Καθώς εμέ ηγάπησε ο πατήρ και εγώ ηγάπησα εσάς. Μείνατε εν τη αγάπη μου. Εάν τα σεντολάς μου φυλάξετε, θέλετε μείνει εν τη αγάπη μου, καθώς εγώ εφύλαξα τα σεντολάς του πατρός μου και μένω εν τη αγάπη αυτού. Ταύτα ελάλησα προς εσάς, δια να μένει εν ημίν η χαρά μου και η χαρά ημών να είναι πλήρης. Αυτή είναι η εντολή μου, να αγαπάτε αλλήλους καθώς σας αγάπησα. Μεγαλυτέρα ταύτης αγάπη δεν έχει ουδής, του να βάλει της την ψυχήν αυτού υπέρ των φίλων αυτού. Σεις είστε φίλοι μου, εάν κάμνετε όσα εγώ σας παραγγέλω. Δεν σας λέω πλέον δούλους, διότι ο δούλος δεν εξεύρει τι κάμνει ο Κύριος αυτού. Εσάς δε είπων φίλους, διότι πάντα όσα ήκουσα παρά του πατρός μου εφανέρωσα εις εσάς. Σεις δεν εξελέξατε εμέ, αλλά εγώ εξέλεξα εσάς και σας διέταξα δια να υπάγετε εσείς και να κάμετε καρπών και ο καρπός σας να μένει, ώστε ό,τι αν ζητήσετε παρά του πατρός εν το ονόματί μου να σας δώσει αυτό. Ταύτα σας παραγγέλω, να αγαπάτε αλλήλους. Αμήν. Ευχαριστούμε τον Κύριό μας, αδερφοί, για το λόγο Του. Ο Κύριος μιλάει στους μαθητές Του λίγο πριν φύγει από ανάμεσά τους. Λίγο πριν τον χάσουνε. Είναι τελευταία νύχτα, τελευταίες ώρες μαζί Του και ο Κύριος τους διδάσκει τα τελευταία λόγια, τους μιλάει. Δεν ξέρουν οι μαθητές ότι είναι τελευταίες στιγμές. Θεωρούν ότι και αύριο θα έχουν τον Κύριο. Θεωρούν ότι και αύριο θα είναι μαζί τους και τις επόμενες ημέρες, όπως τα τελευταία 3 χρόνια. Όμως ο Κύριος γνωρίζει, τους το έχει πει, τους το έχει ξαναπεί, αλλά οι μαθητές δεν το εννοούν, δεν το καταλαβαίνουν, δεν καταλαβαίνουν ότι η ώρα για την οποία τους μιλούσε, ότι θα παραδοθεί σε χέρια αμαρτωλών, θα τον μαστιγώσουνε, θα τον εμπέξουνε και θα τον θανατώσουνε, έχει έρθει. Και περιμένουν ότι θα περάσει αυτή η νύχτα όπως όλες οι άλλες. Όμως, αδερφοί, γνωρίζουμε πολύ καλά ότι την επόμενη ώρα ο Κύριος παραδίνεται. Και γνωρίζουμε πολύ καλά κι εμείς ότι ο Κύριος έρχεται, αδερφοί. Γνωρίζουμε πολύ καλά ότι είναι τελευταίες ημέρες, έσχατες ημέρες. Γνωρίζουμε πολύ καλά
Και μας το έχει πει πολλές φορές ο Κύριος, ότι πλησιάζει ο καιρός του ερχομού Του. Και αυτό που καλούμαστε, αδερφοί, να κάνουμε σήμερα είναι να ετοιμαστούμε. Να μην πιαστούμε απροετοίμαστοι. Σήμερα καλούμαστε να Τον πλησιάσουμε. Σήμερα καλούμαστε, καθώς ήρθαμε στον οίκο Του, να έρθουμε σε συνάντησή Του και να έρθει Εκείνος σε συνάντησή μας. Και ο Κύριος αυτά τα οποία τους φανερώνει εδώ είναι και για μας σήμερα, αδερφοί. Και τους λέει, εγώ είμαι η άμπελος η αληθινή. Ο πατήρ μου είναι ο Γεωργός. Και εσείς είστε τα κλίματα τα οποία έθεσε ο Γεωργός μέσα στην άμπελο. Και το κλίμα το οποίο μένει μέσα στην άμπελο φέρνει καρπό. Αυτός που μένει μέσα στο Χριστό και ο Χριστός μένει μέσα του, φέρνει καρπό. Ο λόγος που θέτει ένας γεωργός τα κλίματα μέσα στην άμπελο είναι για να φέρουν καρπό. Είναι για να φέρουν ένα αποτέλεσμα. Ο λόγος που τα περιθάλπτει, τα σκάβει, τα λιπαίνει, είναι για να φέρουν καρπό. Για να έρθει το ανάλογο αποτέλεσμα. Αυτό για το οποίο τέθηκαν τα κλίματα αυτά στο χώρο αυτό. Και έχει το Κύριος και μας παρομοιάζει με αυτά τα κλίματα. Ο χριστιανός, ο οποίος θέτεται μέσα στην άμπελο, μέσα στην εκκλησία, στο Χριστό, στο σώμα του Χριστού, καλείται να φέρει καρπό. Καλείσαι, αδερφέ, να φέρεις καρπό. Καλούμε να φέρω καρπό. Έρχομαι εδώ, πλησιάζω τον Κύριο, έρχομαι να Τον συναντήσω με ένα αποτέλεσμα. Αυτή η συνάντηση να φανεί και να έχει τα ανάλογα αποτελέσματα στη ζωή μου. Να έχω το ανάλογο καρπό στη ζωή μου. Και αυτό μαρτυρεί αν έχω το Χριστό στη ζωή μου. Μαρτυρεί αν ο Κύριος είναι μέσα μου και εγώ είμαι μέσα Του. Τι μαρτυρεί? Ο καρπός τον οποίον έχω. Και έχει το Κύριος και λέει, το κλίμα το οποίο φέρνει καρπό έχει έρθει στο αποτέλεσμα το οποίο καλείται να φέρει. Αυτό το κλίμα ο πατέρας, λέει, ο Γεωργός, το κλαδεύει. Το κλαδεύει γιατί? Για να φέρει περισσότερο καρπό. Μα δεν φτάνει αυτό το οποίο φέρνω σήμερα σαν καρπό. Να, δεν είμαι από τα κλίματα τα οποία δεν φέρνουν καρπό. Είμαι κλίμα το οποίο φέρνει σε ένα βαθμό καρπό. Γιατί να με κλαδέψει ο Γεωργός? Γιατί με αγαπάει, αδερφοί. Γιατί σε αγαπάει, αδελφέ. Έρχεται να σε κλαδέψει γιατί θέλει να φέρεις περισσότερο καρπό. Να είσαι αυξανόμενος. Και να μην είσαι στάσιμος. Να μην είσαι στο ίδιο επίπεδο, αλλά να αυξηθείς. Μα χρειάζεται αυτή η αύξηση? Βέβαια χρειάζεται.
Ξέρεις γιατί χρειάζεται? Γιατί εάν δεν ανέβεις, θα κατέβεις. Εάν δεν είσαι σε αυτόν τον αγώνα, τον καθημερινό, της αύξησης με τον Χριστό, θα σε πάρει η κατηφόρα. Αν λίγο χαλαρώσεις, αν λίγο χαλαρώσω, αν πω εντάξει είμαι, μια χαρά είναι ο καρπός τον οποίο φέρνω, δεν χρειάζεται άλλο να κάνω προσπάθεια, και η προσπάθειά μας φυσικά δεν είναι από τη δικιά μας δύναμη, έτσι όπως πολύ καλά γνωρίζουμε μέσα από το Λόγο του Θεού, αυτός ο οποίος μας καρποφορεί είναι το Πνεύμα το Άγιο, αδερφοί. Η δικιά μας προσπάθεια δεν είναι ανθρώπινη, δεν μπορεί να είναι ανθρώπινη, γιατί δεν θα μπορέσω να φτάσω στον καρπό που θέλει ο Κύριος να φέρω. Ό,τι και να κάνω, χωρίς Αυτόν δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Ό,τι και να κάνω. Αυτό ομολογεί εδώ ο ίδιος ο Κύριος. Χωρίς εμένα, να ξέρετε, δεν μπορείτε να κάνετε ουδέν. Τίποτα δεν μπορείτε να κάνετε. Δεν μπορείτε να φέρετε καρπό. Ο καρπός μας έρχεται στη ζωή μας μέσα από το Πνεύμα το Άγιο, το οποίο ο Κύριος μας χαρίζει. Και μας χάρισε. Με την πλήρωση του Πνεύματος του Αγίου. Με την κυρίευση του εαυτού μας από το Πνεύμα το Άγιο. Καλά, και εγώ τι καλούμε να κάνω δηλαδή? Εγώ τι πρέπει να κάνω? Εγώ πώς πρέπει να περπατήσω? Αν ο Κύριος τα κάνει όλα, εγώ τι πρέπει να κάνω? Εγώ πρέπει να πάω στα γόνατα να πληρωθώ. Εγώ πρέπει να βάλω τον εαυτό μου σε αυτή τη διαδικασία. Εγώ πρέπει να θελήσω να αυξηθώ. Εγώ πρέπει να πω, Κύριε, χρειάζομαι τον καρπό σου. Κύριε, ο καρπός ο δικός μου είναι σάπιος καρπός. Δεν είναι καλός καρπός. Έχω κακό καρπό. Σαν άνθρωπος, Κύριε, έχω πολλά ελαττώματα, αδυναμίες, έχω πράγματα τα οποία, Κύριε, δεν σε βαρεστούν, έχω πράγματα τα οποία, Κύριε, δεν σε δοξάζουν, μάλιστα σε λυπούν. Κύριε, έρχομαι ενώπιόν σου και ζητώ να μου πάρεις τον καρπό αυτόν και να μου δώσεις τον δικό σου καρπό. Αυτό είναι το θέλω, αδερφοί. Αυτή είναι επιθυμία. Αυτό είναι η θέληση και όχι η αδιαφορία. Όταν ο άνθρωπος είναι αδιάφορος, δεν επιθυμεί να αλλάξει. Όταν όμως βλέπει, ανησυχεί, κοιτάζει, βλέπει τον εαυτό του, εξετάζει τον εαυτό του. Βλέπει τον εαυτό του ελλειπή σε πολλά. Έρχεται ενώπιον του Θεού και τα φέρνει ενώπιον του Θεού και τα παραθέτει στα πόδια του και λέει, Κύριε, βοήθησέ με. Και αυτό είναι και η ταπείνωσή μας μπροστά στον Κύριό μας. Η ταπείνωσή μας, αδερφοί. Ότι εγώ δεν μπορώ από μόνος μου, Κύριε. Δεν μπορώ από μόνος μου να φέρω τον καρπό αυτόν τον οποίο μου ζητάς εσύ. Ξέρετε τι μας ζητάει ο Κύριος, αδερφοί, για να το κατανοήσουμε. Εν τέλει τους το λέει στους μαθητές. Εντολή σας δίνω. Αγαπάτε αλλήλους. Εύκολο, Κύριε. Καθώς εγώ σας αγάπησα. Απίστευτο, Κύριε. Δεν μπορώ να το κάνω. Δεν μπορώ να το κάνω. Να αγαπήσω
να αγαπήσουμε ο ένας τον άλλον όπως ο Χριστός μας αγάπησε. Τι έκανε ο Χριστός? Τι έκανε ο Κύριος? Ο Κύριος, επειδή σε αγάπησε, αδελφέ, μαστιγώθηκε, εμπέχτηκε, φόρεσε το ακάθινο στεφάνι, τον χτυπήσανε, τον χλεβάσανε, του λέγανε προφήτευσε ποιος σε χτύπησε. Ο Κύριος υπέμεινε όλον αυτόν τον εξευτελισμό, γιατί έπρεπε να φτάσει στο Σταυρό, να καρφώσουν τα χέρια του και τα πόδια του, να γευθεί ξύδι αντί για νερό. Και καθώς είναι πάνω στο Σταυρό, να τον χλεβάζουν και να του λένε άλλους βοήθησες, τον εαυτό σου δεν μπόρεσες. Κατέβα τώρα από το Σταυρό για να πιστέψουμε ότι πραγματικά είσαι Υιός του Θεού. Και ο Κύριος τι έλεγε? Πατέρα, συγχώρεσέ τους. Πώς μπορώ να φτάσω σε αυτό τον καρπό? Δεν μπορώ. Τώρα καταλαβαίνουμε τι μας ζητάει ο Κύριος, αδελφοί. Καταλαβαίνουμε σε τι σημείο καλούμαστε να αγαπήσουμε ο ένας τον άλλον. Γι' αυτό και ο Κύριος είναι κάθετος σε αυτό που λέει δεν μπορείτε χωρίς εμένα. Δεν μπορείτε. Και σαν άνθρωποι λίγο καμιά φορά σκεφτόμαστε, Κύριε, τίποτα δεν μπορούμε δηλαδή? Όχι αδελφοί, δεν μπορούμε τίποτα. Και αυτή είναι η ταπείνωσή μας, και όταν το αποδεχθούμε και ταπεινωθούμε πραγματικά, αδειάσουμε εμείς από το δικό μας εγώ. Γιατί μέσα μας όταν αμφισβητούμε, λέμε εντάξει, μπορώ και εγώ να κάνω κάποια πράγματα, υπάρχει το εγώ μας, αδελφοί. Ο Κύριος όμως τι λέει? Να θανατώσουμε το εγώ μας. Εγώ δεν μπορώ, Κύριε. Είμαι αδύναμος, ουτιδανός, δεν μπορώ να κάνω τίποτα χωρίς εσένα. Κύριε, εσύ μπορείς όμως. Γι' αυτό έρχομαι σε σένα. Γι' αυτό, Κύριε, έρχομαι να πληρωθώ με το Πνεύμα, το Άγιο, και αυτό το οποίο δεν μπορώ εγώ να πω στον αδελφό μου, στην αδελφή μου, στη γυναίκα μου, στον άντρα σου, στο γείτονά σου, στο συνάδελφό σου, στον εχθρό σου. Αυτό που δεν μπορώ να πω εγώ, Κύριε, πες το εσύ μέσω του στόματός μου. Κύριε, πάρε το στόμα μου, πάρε τα χέρια μου, πάρε τα πόδια μου. Θανάτωσε τις δικές μου πράξεις, Κύριε, και διοίκησέ με εσύ. Αυτή είναι η παράδοση, αδερφοί, στο Χριστό. Αυτή είναι η παράδοση στον Κύριο. Αυτό είναι το ταπεινό φρόνημα το οποίο χρειάζεται να αποκτήσω για να σταθώ και να φέρω καρπό. Να φέρω καρπό. Τον καρπό τον οποίο θα μου δώσει εκείνος καθώς θα πληρωθώ με Πνεύμα Άγιο και θα σηκωθώ από την προσευχή και θα είμαι άλλος άνθρωπος, διαφορετικός, με άλλη συμπεριφορά, με άλλα λόγια, με άλλα έργα. Προσπαθούμε πολλές φορές να κρύψουμε τις αδυναμίες μας. Όμως ο Κύριος μας καλεί να τις φανερώσουμε, αδελφοί.
να τις φανερώσουμε. Ο Απόστολος Παύλος λέει, καυχέμαι στις αδυναμίες μου. Καυχέμαι, γιατί καυχέμαι? Γιατί όταν είμαι αδύναμος, τότε φανερώνεται η δύναμη του Χριστού στη ζωή μου. Όταν εγώ προσπαθώ να καλύψω τις αδυναμίες μου, όταν προσπαθώ να φανώ δυνατός, τότε φεύγει η χάρις του Θεού από τη ζωή μου. Μπορείς να τα καταφέρεις? Προχώρα. Δεν μπορώ, Κύριε. Αδύναμος είμαι. Και όταν το παραδεχθώ, όταν καυχηθώ, όπως ο Απόστολος Παύλος, στις αδυναμίες μου, δηλαδή να πάω να του πω, Κύριε, κάνω αυτό, κάνω εκείνο, σκέφτομαι αυτό, συμπεριφέρομαι έτσι, είμαι αλλιώς. Σου τα φέρνω μπροστά σου, δεν τα κρύβω. Τα ξέρεις, Κύριε. Τότε έρχεται η χάρις του Θεού επειδή ταπεινώνομαι. Και λέει, παιδί μου, εγώ θα σε βοηθήσω. Εγώ θα σε ενδυναμώσω. Εγώ θα σε στηρίξω. Εγώ θα σου δώσω χαρά. Εγώ θα σου δώσω ειρήνη. Εγώ θα σου δώσω τον καρπό, τον οποίο εσύ δεν έχεις. Και αυτός ο καρπός θα σου δώσει χαρά. Θα μπορέσεις να κάνεις το λόγο μου. Θα μπορέσεις να περπατήσεις στο θέλημά μου. Και όπως λέει εγώ, λέει ο Κύριος, φυλάω τις εντολές του πατρός μου και μένω εν τη αγάπη αυτού, έτσι και εσείς, φέρνοντας αυτόν τον καρπό τον οποίο εγώ θα σας δώσω, θα μείνετε εν τη αγάπη μου επειδή θα κάνετε το θέλημά μου. Σ' αγαπώ, Κύριε, σ' αγαπώ, Κύριε, θέλω να έρθω κοντά σου, Κύριε. Και ο Κύριος λέει, κάνε το θέλημά μου λοιπόν. Κύριε, δεν θέλω να χαθώ, δεν θέλει να χαθεί η ψυχή μου. Θέλω, Κύριε, να έρθω να κατοικήσω αιώνια μαζί σου. Κάνε, παιδί μου, το θέλημά μου. Αγωνίσου να φέρεις καρπό και εγώ θα σε κλαδέψω, θα σε ετοιμάσω για να φέρεις περισσότερο καρπό. Να δοξαστώ περισσότερο στη ζωή σου. Αλλά μάθε ότι εάν δεν φέρεις καρπό, τότε θα ξεραθείς. Και ξέρεις γιατί θα ξεραθείς? Γιατί δεν έχεις εμένα. Δεν έχεις την παρουσία μου. Χωρίς την παρουσία του Χριστού, αδερφοί, χωρίς την παρουσία του Θεού, ξερενόμαστε. Ξερενόμαστε. Σκέψου περιόδους που μπορεί για οποιονδήποτε λόγο να είχες να πας καιρό στα γόνατα, να ανοίξεις το Λόγο του Θεού. Πόσο άδειος και ξερός αισθάνεσαι. Και σκέψου τότε, όταν γονατίσεις μετά από μια τέτοια περίοδο και έρθει η παρουσία του Θεού, έρθει η πλήρωση του Πνεύματος του Αγίου, πόσο ξεδιψασμένος νιώθεις. Πόσο γεμάτος και λες, Κύριε, πώς ζούσα τόσο καιρό. Πώς πεινούσα τόσο καιρό. Πώς ήμουνα έτσι. Πώς έλειπε αυτό από τη ζωή μου. Τώρα καταλαβαίνω γιατί ένιωθα έτσι όπως ένιωθα. Χωρίς την παρουσία σου είμαι νεκρός, Κύριε. Γι' αυτό και ο Κύριος μας ζητάει, τι μας ζητάει? Να μείνει μέσα μας και να μείνουμε μέσα του, αδελφοί. Αυτός είναι ο καθημερινός μας αγώνας. Αυτός λέει που διαβάζει το Λόγο του Θεού. Κάθε μέρα εντρυφά μέσα σε Αυτόν. Θα είναι, λέει, όπως το δέντρο το οποίο είναι πεφυτευμένο παρά τους ρύακας των υδάτων.
το φύλλο του λέει θα θάλει. Δεν θα μαραίνεται, δεν θα ξεραίνεται. Και ό,τι κι αν κάνει θα ευωδώνεται. Γιατί θα είναι ο Κύριος μαζί του. Είναι ο Κύριος μαζί σου, αδελφέ. Καμιά φορά έχουμε αποτυχίες στη ζωή μας σε οποιοδήποτε κλάδο. Σε οποιοδήποτε. Και ψάχνουμε να δούμε, ξέρετε τι είναι, αδελφοί, ποιο είναι το πρόβλημα. Το ότι δεν δίνουμε σημασία στο Λόγο του Θεού. Μπορεί, παραδείγματος χάρη, να είμαι στεναχωρεμένος με κάποιον, μπορεί να μου έκανε κάτι, αδελφό ή μη, και αυτό να μην το καταπολεμώ. Να μην το καταπολεμώ. Να ζω με αυτό. Και το πρόβλημα, το ότι ζω με αυτό, το πρόβλημα μέσα σε αυτό είναι να μην έχω, θα λέγαμε, και τον ανάλογο, ας πούμε, την ανάλογη θέληση το να αλλάξω, να το έχω αποδεχθεί. Να βλέπω τον άλλον και να στρίβω, ας πούμε. Και να μην ελέγχομαι. Μπορεί να μην μπορώ να το κάνω, αλλά σε πρώτο βαθμό το ότι ελέγχομαι, αν ελέγχομαι, είναι το πρώτο καλό βήμα. Γιατί ο έλεγχος του Πνεύματος του Αγίου και η μία αποδοχή αυτής της κατάστασης στο τέλος θα με φέρει ενώπιον του Θεού. Δεν θα αντέξω. Και ο άνθρωπος ο οποίος φέρνει καλό καρπό, θα βγει ο καρπός του από την καρδιά του. Ο καλός ο καρπός. Γιατί εκ του περισσεύματος της καρδιάς θα λαλήσει και το στόμα. Ο καλός καρπός θα βγει εν τέλει. Μπορεί να δυσκολευτώ. Μπορεί να περάσει λίγο χρονικό διάστημα. Όμως στο τέλος θα καταφέρω. Γιατί μέσα μου έχω αυτή την ανησυχία. Κύριε, δεν είμαι εντάξει. Κύριε, ξέρω τι θέλεις. Κύριε, ξέρω ότι αυτό το οποίο μου ζητάς δεν είμαι σε θέση να το κάνω και βλέπω τον εαυτό μου ελλειπή. Δεν το αποδέχομαι. Κύριε, θέλω να προσπαθήσω. Και θα έρθει ο Κύριος να σε βοηθήσει, αδελφέ, τη στιγμή που η καρδιά σου το ζητάει. Θα έρθει. Θα έρθει να σου δώσει τη δύναμη στα γόνατα να μπορέσεις να αγαπήσεις αυτόν που μπορεί να σου έχει κάνει κάτι κακό. Και να ξεφορτωθείς αυτό το βάρος το οποίο μπορεί να κουβαλάς. Και αυτό, αδελφοί, είναι το θέλημα του Θεού. Αυτό είναι το κλάδεμα. Αυτό είναι που έρχεται ο Κύριος, γιατί ο Κύριος πώς μας κλαδεύει. Πώς μας κλαδεύει. Επιτρέπει καταστάσεις στη ζωή μας. Επιτρέπει και να αδικηθούμε, επιτρέπει και να έρθουμε σε μια κατάσταση δύσκολη, να δοκιμαστούμε. Θα επιτρέψει τα κύματα, θα επιτρέψει τους ανέμους, θα επιτρέψει όλα αυτά να έρθουν στη ζωή μας για να μας κλαδέψει. Γιατί όταν θα έρθουν αυτά θα βγούνε και οι αδυναμίες μας στην επιφάνεια και θα έρθει τότε που θα φανερωθεί η αδυναμία μας και επειδή είμαστε άνθρωποι οι οποίοι θέλουμε να κάνουμε το θέλημα του Θεού, θα πάμε μπροστά στον Κύριο και θα πούμε, Κύριε, πώς φανερώθηκε αυτό στη ζωή μου, πώς μου βγήκε αυτό, πώς μου βγαίνει αυτό μέσα από την καρδιά μου, πώς δεν το γνώριζα τόσο καιρό, γιατί ήρθε η ώρα να φανερωθεί αυτό που μπορεί να είχα. Και έρχεται ο Κύριος στην προσευχή, στην πλήρωση του Πνεύματος του Αγίου και τι κάνει. Έρχεται και κλαδεύει. Κλαδεύει και κόβει. Και μέσα από αυτήν τη δύσκολη, ανωδική πορεία
Δύσκολη είναι. Στενός και τεθλιμμένος ο δρόμος. Στενή η πύλη. Δεν είναι ευρύχωρη. Μέσα από αυτή την οδό καθαρίζομαι. Αγιάζομαι. Και φέρνω περισσότερο καρπό. Και δοξάζεται ο Κύριος στη ζωή μου. Αλλάζω. Αυτό λοιπόν που χρειάζεται να κάνω είναι να πλησιάσω τον Χριστό. Να πλησιάσω τον Κύριο. Να μείνω σε αυτόν τον καθημερινό αγώνα. Ο Κύριος να με μπολιάσει, να με αλλάξει και να με διορθώσει. Δεν θα είμαι τέλειος ποτέ. Τέλειος γίνομαι με το αίμα του Χριστού, αδερφοί. Τέλειος γίνομαι στα μάτια του Πατέρα ζητώντας το αίμα του Χριστού. Καθώς στεκόμαστε μπροστά Του και Του λέμε Κύριε συγχώρεσέ μας για τις πτώσεις μας, για τις αδυναμίες μας. Μας τελειοποιεί το αίμα του Χριστού που μας καθαρίζει. Τέλειος δεν θα είμαι ποτέ, αλλά θα βαδίζω προς την τελειότητα. Θα είμαι σε αυτόν τον αγώνα. Και σε αυτόν τον αγώνα του αγιασμού θα έρθει ο Κύριος και θα με παραλάβει. Θα έρθει ο Κύριος, θα ακούσω τη σάλπιγγα και θα δω το σώμα μου να μεταμορφώνεται. Γιατί δεν τα έβαλα με τους άλλους, τα έβαλα με τον εαυτό μου. Δεν εξετάζω τους άλλους, εξετάζω τον εαυτό μου. Αγωνίζομαι για τα δικά μου ελαττώματα και φέρνω ενώπιον του Θεού, ενώπιον του Κυρίου μου στην προσευχή μου τα δικά μου ελαττώματα. Και όχι τις αδικίες των άλλων, αλλά λέω Κύριε πρέπει να αγαπήσω, πρέπει να διορθωθώ, πρέπει εγώ να κάνω το δικό σου λόγο. Να μην δικαιολογούμε τον εαυτό μας σε σχέση με τους άλλους αδερφούς, αδερφοί. Να μην συγκρινόμαστε. Να μην δικαιολογούμε τους εαυτούς μας και να λέμε αφού και αυτός το κάνει. Ο Κύριος μας έδωσε μέτρο σύγκρισης. Τον εαυτό του, αδελφοί. Με τον εαυτό του να συγκρίνεσαι, αδελφέ. Ο Κύριος τι έκανε, πώς περπάτησε, πώς συμπεριφέρθηκε, τι υπέμεινε. Αγαπάτε αλλήλους, καθώς εγώ σας αγάπησα. Αμήν, αδελφοί, αμήν.